το πρόγραμμα επιβράβευσης της Atomy. Γεια σας. Είμαι ο Dr. Booty και εγώ είμαι η Πέτσι. Η προϊόντικη ιδέα της Atomy είναι το μαστίζ. Η λέξη μαστίζ προέρχεται από τη μίξη των λέξεων μας, δηλαδή μάζα, και πρεστίζ, δηλαδή κύρος. Η Atomy παρέχει προϊόντα υψηλής ποιότητας σε μια απολύτως ικανοποιητική τιμή μέσω του δικτυακού μάρκετινγκ για τους πελάτες και τους επιχειρηματίες μέλη της, ώστε να ζήσουν μια επιτυχημένη ζωή. Η Atomy είναι η εταιρεία για αυτούς οι οποίοι θέλουν να αρχίσουν τη δική τους επιχειρηματική προσπάθεια και για εκείνους οι οποίοι αναρωτιούνται πώς να παράξουν χρήμα μέσα από αυτό. Τώρα παρακαλούμε να μας προσέξετε. Θα αρχίσουμε να εξερευνούμε το πρόγραμμα επιβράβευσης της Atomy. Πάμε λοιπόν. Αρχίζουμε με την εγγραφή μελών στην Atomy. Όσοι θέλουν να αγοράζουν προϊόντα της Atomy ή που επιθυμούν να αρχίσουν μια επιχειρηματική προσπάθεια με την Atomy, μπορούν να εγγραφούν ως μέλη διαδικτυακά κατόπιν συστάσεων, χωρίς κανένα κόστος εγγραφής. Εσείς που θέλετε να εγγραφείτε, θα τεθείτε κάτω από το άτομο που σας σύστησε, τον ανάδοχό σας δηλαδή, και εν συνεχεία μπορείτε να εγγράψετε κι εσείς άλλους κάτω από εσάς. Η ομάδα κάτω από εσάς σχηματίζεται όταν εγγράφετε άτομα ως νέα μέλη σε δύο σκέλη, δεξιά και αριστερά, όπως είναι στο σχεδιάγραμμα της ανάπτυξης δικτύου. Αν γίνετε μέλος στην Atomy, υπάρχουν δύο σπουδαία πλεονεκτήματα. Το πρώτο είναι ότι μπορείτε να αρχίσετε να αγοράζετε εξαιρετικά προϊόντα σε χαμηλές τιμές, όπως επί παραδείγματι είναι το Χεμοχήμ, το οποίο έχει 4 διαφορετικές τιμολογήσεις. Έτσι, αν αγοράσετε ένα σετ 4 τεμαχίων, η τιμή κάθε προϊόντος μειώνεται. Όλα τα προϊόντα της Atomy έχουν πόντους αξίας, τα αναφερόμενα ως PV, τα οποία αθρίζονται. Έτσι, αν αγοράσετε προϊόντα της Atomy, όλοι οι πόντοι αξίας, δηλαδή τα PV που κερδίζετε για κάθε προϊόν, θα συγκεντρώνονται για μια ζωή. Επίσης, τα PV σημαίνει αξία των προσωπικών πόντων Point Value και χρησιμοποιείται ως βάση για να καθορίσουμε τους όρους πληρωμής προμήθειας των μελών μας. Ωστόσο, θα πρέπει να σημειώσουμε ότι η αξία των πόντων θα χαθεί μόλις απολέσετε την ιδιότητα του μέλους, αλλά μην ανησυχείτε, γιατί μπορεί να διατηρήσετε την ιδιότητα του μέλους για ένα ακόμα έτος, ακόμα και αν αγοράσετε μόνο ένα ή και παραπάνω προϊόντα το χρόνο. Κι άλλο ένα πλεονέκτημα είναι ότι μπορεί να λαμβάνετε προμήθειες. Η αξία πόντων που λαμβάνετε για τις προσωπικές σας αγορές λέγεται PV, προσωπική αξία πόντων δηλαδή. Και μεταξύ αριστερού και δεξιού σκέλους των μελών της ομάδας σας, όπως φαίνεται στο σχεδιάγραμμα, αυτό με τη χαμηλότερη αξία πόντων λέγεται μικρότερο σκέλος πόντων. Θα κατατεχθείτε σύμφωνα με την προσωπική αξία πόντων σας, αλλά και με την ομαδική αξία πόντων σας, το GPV δηλαδή, και σύμφωνα με αυτή την κατάταξη θα καθοριστεί η προμήθειά σας. Θυμηθείτε ότι η αγορασμένη αξία των προσωπικών σας πόντων, τα PV δηλαδή, συγκεντρώνονται αρχίζοντας από τους 10.000 πόντους. Ας δούμε πώς καθορίζεται η αντιπροσωπεία. Η κατάταξη της αντιπροσωπείας. Όπως βλέπετε στην εικόνα εδώ, τα μέλη της Atomy κατατάσσονται σε 5 διαφορετικές ομάδες αντιπροσωπείας. Ακόμα και αν δεν έχετε προσωπικούς πόντους, μπορείτε να είστε πράκτορας βάσει του μικρότερου σκέλους πόντων από τον προηγούμενο μήνα. Έτσι, από πράκτορας γίνεστε ειδικός πράκτορας, από ειδικός πράκτορας αντιπρόσωπος και από αντιπρόσωπος διοικητικός εμπορικός αντιπρόσωπος. Παρακαλούμε ελέγξτε την κατάταξη της αντιπροσωπείας σας και δείτε αν πληρείτε τους όρους για προμήθεια. Ας ρίξουμε μια ματιά λοιπόν. Έχουμε τη γενική προμήθεια, Master Bonus, Master Προαγωγή και κίνητρα και προμήθεια εκπαίδευσης. Για τα μέλη που επιδιώκουν επιχειρηματική δράση με την Atomy στο εξωτερικό, παρακαλούμε ελέγξτε την επίσημη ιστοσελίδα μας για τα διαφορετικά στάνταρ που υπάρχουν σε κάθε χώρα. Γενική προμήθεια.
Ευχαριστούμε. Εξαιτίας των μελών μας θα επιστρέψουμε το μειωμένο διαφημιστικό κόστος στους πελάτες μας. Επίσης, παρακαλούμε ελέγξτε το αν πληρείτε τις προϋποθέσεις για να λάβετε γενική ημερήσια προμήθεια. Αν έχετε πολλούς νέους χρήστες στην ομάδα σας, η γενική προμήθεια υπολογίζεται σε καθημερινή βάση. Και η βαθμολογία εκτιμάται σύμφωνα με τους προσωπικούς σας πόντους και με την ομάδα με το μικρότερο σκέλος αξίας πόντων. Για παράδειγμα, αν η κατάταξη της αντιπροσωπείας σας είναι πράκτορας και έχετε φτάσει την αξία των 300.000 πόντων και για τα δύο σκέλη, αριστερά και δεξιά, τότε θα έχετε μια βαθμολογία σκορ μεταξύ 5 και 15 πόντων. Τι θα συμβεί αν δεν έχετε φτάσει την αξία των 300.000 πόντων? Δεν θα δικαιούστε να λάβετε βαθμολογία σκορ? Όχι, δεν δουλεύει έτσι. Μόλις φτάσετε την αξία των 300.000 πόντων στο μικρότερο σκέλος σας, τότε θα λάβετε μια βαθμολογία αξίας 5 ως 15 πόντων από το σκορ της κατάταξης. Πόσο υπέροχο είναι αυτό, Όσο ο καιρός περνάει, 3 μήνες, 6 μήνες, ένας χρόνος, και όσο περισσότερους καταναλωτές έχετε, τόσο καλύτερα θα είναι για εσάς. Ας ρίξουμε μια ματιά στο πόσο υπέροχο είναι αυτό. Βασισμένοι στην καθημερινή καταμέτρηση αξίας πόντων, λαμβάνουμε 5 πόντους από το σκορ της κατάταξης για τους αντιπροσώπους πωλήσεων, 15 πόντους από το σκορ της κατάταξης για τους πράκτορες, 30 πόντους από το σκορ της κατάταξης για τους ειδικούς πράκτορες, 60 πόντους από το σκορ της κατάταξης για τους αντιπροσώπους και από 90 πόντους έως 300 πόντους από το σκορ της κατάταξης για τους διοικητικούς αντιπροσώπους. Η υψηλότερη βαθμολογία από την κατηγορία 1 έως 4 είναι η βαθμολογία των 300 πόντων από το σκορ της κατάταξης και είναι η υψηλότερη βαθμολογία που μπορείτε να έχετε, και αυτές οι βαθμολογίες θα υπολογιστούν σε χρηστική αξία και θα πληρωθούν σε προμήθεια. Τότε πώς θα λάβω τις προμήθειές μου? Όταν όλοι οι πόντοι συγκεντρωθούν σε μια εβδομάδα από Τετάρτη μέχρι και Τρίτη, τότε θα καταβληθούν στους λογαριασμούς την επόμενη Τρίτη. Για τα μέλη που αναπτύσσουν επιχειρηματική δράση με την άτομη στο εξωτερικό, παρακαλούμε σημειώστε ότι η ημέρα πληρωμής μπορεί να είναι διαφορετική για κάθε χώρα. Master Bonus. Υπάρχουν 7 Master βαθμίδες στην άτομη. Το Master Bonus είναι η προμήθεια που πληρώνετε όταν φτάσετε σε κάποιο επίπεδο Master και επειδή υπολογίζετε κάθε 15 ημέρες, έχετε 2 ευκαιρίες κάθε μήνα. Δεν υπάρχει καταληκτική ημερομηνία ή άλλες προϋποθέσεις για να διατηρήσετε τη Master κατάταξή σας. Όσο είστε μέλος της άτομη, μπορείτε να προάγεστε κάθε στιγμή. Παρακαλούμε δείτε την ιστοσελίδα μας για περισσότερες λεπτομέρειες. Τελικά, όταν λάβετε το στάτους του ειδικού πράκτορα και η ομαδική αξία πόντων σας στο GPV από την 1η έως τη 15η του μήνα και ή τη 16η μέχρι την τελευταία ημέρα του μήνα φτάσει τα 2,5 εκατομμύρια της αξία πόντων, μπορείτε να προαχθείτε σε Sales Masters. Η σκληρή δουλειά ποτέ δεν πάει χαμένη. Το πρώτο Master, ο Sales Master, είναι η πιο σημαντική ιδιότητα Master στην άτομη, γιατί τα μέλη που διατηρούν την ιδιότητα του Master πολιτή ονομάζονται αυτομάτως Sales Master και έχουν κάνει το πρώτο βήμα για να γίνουν επιτυχημένοι στην άτομη. Τώρα, αν πιστεύετε ότι έχετε κατανοήσει την έννοια του Sales Master, το επόμενο βήμα είναι ευκολότερα να το κατανοήσετε. Μόλις γίνετε Sales Master και αν υπάρχουν 2 Sales Master σε κάθε σκέλος, τότε γίνεστε ένας Diamond Master και αν υπάρχουν 2 Master Diamond σε κάθε σκέλος σας, τότε γίνεστε ένας Sharon Rose Master. Ομοίως, αν φτάσετε σε ένα επίπεδο Master που υπάρχουν 2 μέλη σε κάθε σκέλος ομάδας σας που φτάνουν το ίδιο επίπεδο την ίδια περίοδο, τότε προάγεστε. Αυτό ακούγεται εύκολο. Λοιπόν, πώς μπορώ να λάβω το Master Bonus? Καθώς φτάνετε στο επίπεδο Master 20% από την αξία πόντων των τελικών πωλήσεων, θα διανεμηθεί ισότιμα βάσει της ιδιότητας Master που έχετε ήδη κατακτήσει και θα πληρωθεί την 7η μέρα μετά το κλείσιμο του μήνα. Παρακαλούμε σημειώστε ότι αυτό μπορεί να διαφέρει αναλόγως στη χώρα. Παρακαλούμε ελέγξτε το.
Επίσης θα πρέπει να θυμάστε ότι αν προαχθείτε θα λάβετε και κάποιο δώρο. Προαγωγή για Master και κίνητρα. Αν γίνετε Sales Master, τότε θα ανταμοιφθείτε με ένα σύστημα φροντίδας δέρματος 6 τεμαχίων, ένα χαιμοχήμ και ένα σετ βραδινής φροντίδας 4 τεμαχίων. Αν γίνετε Diamond Master, θα σας δοθούν ένα λάπτοπ ή ένα τάμπλετ, ένα σύστημα φροντίδας δέρματος 6 τεμαχίων, ένα χαιμοχήμ και ένα σετ βραδινής φροντίδας 4 τεμαχίων. Ο Sharon Rose Master θα λάβει 2 ταξιδιωτικά εισιτήρια και $2.000 σε μετρητά. Ο Star Master θα ανταμοιφθεί με 4 ταξιδιωτικά εισιτήρια και $10.000 μετρητά. Αν γίνετε Royal Master θα λάβετε 4 ταξιδιωτικά εισιτήρια για 10 νύχτες και 11 ημέρες διαμονής, ενοικίαση αυτοκινήτου, $2.000 κάθε μήνα σε προσωπική κάρτα από την εταιρεία και έξτρα $50.000 σε μετρητά. Αν γίνετε Crown Master θα έχετε 4 ταξιδιωτικά εισιτήρια για 10 νύχτες και 11 ημέρες διαμονής, $5.000 κάθε μήνα σε προσωπική κάρτα από την εταιρεία, έξτρα $300.000 σε μετρητά και ένα πολυτελές αυτοκίνητο. Και αν γίνετε Imperial Master θα ανταμοιφθείτε με 4 ταξιδιωτικά εισιτήρια για 10 νύχτες και 11 ημέρες διαμονής, ένα πολυτελές αυτοκίνητο με προσωπικό οδηγό, έξτρα $10.000 κάθε μήνα σε προσωπική κάρτα από την εταιρεία, ένα γραφείο 165 τετραγωνικών μέτρων με προσωπικό βοηθό και $1.000.000 σε μετρητά. Εκπαίδευση και προμήθειες. Τα μέλη που λαμβάνουν προμήθεια εκπαίδευσης και θα ανοίξουν ένα εγκεκριμένο από την εταιρεία κέντρο εκπαίδευσης άτομη για να υποστηρίξουν την επιχείρηση και να εκπαιδεύσουν άλλα μέλη ή πληρούν τις προϋποθέσεις, θα λάβουν ως προμήθεια εκπαίδευσης 2 φορές το μήνα το 6% των πωλήσεων σε αξία πόντων από όλα τα μέλη. Wow! Έτσι από εδώ και μπρος, αυτό που έχετε να κάνετε είναι να συστήσετε την Atomy στους φίλους και στην οικογένειά σας και να παρακολουθείτε τα σεμινάρια της Atomy τακτικά για περισσότερη επιτυχημένη τεχνογνωσία. Σας ευχόμαστε κάθε επιτυχία στο κοντινό μέλλον. Θα τα πούμε την επόμενη φορά.